Πλάκα. Τι λες ρε μαλάκα, εγώ δεν λέω καλό λόγο. Ούτε ένα δεν έχουμε ακούσει. Ας το να πει εδώ πάνω να βάλει την τσέπη μαλάκα, εμείς τον πάρουμε. Αδερφή. Τα γράφω εγώ όλα αυτά. Καλά θα κουμπώσει μπαταρία. Μια μπαταρία έχουμε παίξει. Άρα γιατί θα είναι. Ξεκίνησε ο live σε λίγο. Ξεφτύλα. Ξεκινάνε εδώ. Έτσι. Βάλ' το βρε το γάμι. Σταμάτα ρε μαλάκα. Ανάπηρος είσαι. Βάλ' το γάμι το στραπ. Άσε με να το βάλει το μπουρδέλο. Πρώτα κουμπώνουμε την μπαταρία. Δεν θέλω. Κοίτα εδώ ανάπηρος είσαι μαλάκα. Ανάπηρος είσαι μαλάκα. Μετά μου λες γιατί γινόμαστε ρεζίλοι. Κουμπώνω και πετάω, δεν περιμένω. Κούμπωσε, γιατί σου πω να μην κουμπώσεις. F2 πετάω. Αυτό το ανεβάσω, εμείς δεν σε πειράζει. Σόδα. Εδώ είσαι. Μόνο εκεί ρε, μόνο εκεί, μαλάκες, μόνο εκεί. Εδώ. Μόνο εκεί ρε μουνιά. Οχ, revolt είναι αυτό. Μόνο revolt ρε μουνιά.